Τι λες? Το σπήλαιο ανακαλύφθηκε το 1895 και από έναν κάτοικο της περιοχής. Το 1948 άρχισε να εξερευνείται από το Ζεύγος Πετροχύλου και λειτουργήσε το 1962. Η θερμοκρασία του σπηλαίου είναι σταθερή, χειμώνα καλοκαίρι, 18 βαθμούς στο περιβάλλον και 12 στο νερό. Το βάθος του νερού αρχίζει από 40 πόντους και φτάνει μέχρι 30 μέτρα. Τέλειο. Βρισκόμαστε στο σταυροδρόμι του σπηλαίου. Θα κάνουμε ένα κύκλο 1200 μέτρα και θα επιστρέψουμε από αριστερά μέσα. Δεξιά μας οι δύο κολόνες είναι οι Ηράκλειες στήλες. Η λίμνη είναι υπόγειο ποτάμι και ανακατεύεται με τη θάλασσα, υφάλμονο το νερό. Ο μόνος ζωντανός οργανισμός που υπάρχει στο νερό είναι κάποια περαστικά χέλια. Χέλια. Ναι. Περνάει και χέλια εδώ μέσα. Αυτό το γλυκό νερό πες. Για να δημιουργηθεί ένα εκατοστό σταλακτήτη χρειάζεται να περάσουν 100 χρόνια. 100 χρόνια, ναι. Οι σταλακτίτες είναι από πάνω προς τα κάτω.